Η λειτουργία των σχολείων θα επανέλθει σταδιακά σε δύο φάσεις. Στις 11 Μαΐου επιστρέφουν στις αίθουσες οι μαθητές της 3ης Λυκείου. Στις 18 Μαΐου επιστρέφουν στις αίθουσες οι μαθητές της 1ης και 2ης Λυκείου, καθώς και του Γυμνασίου. Προβλέπεται η επέκταση του διδακτικού έτους για γυμνάσια και λύκεια μέχρι τις 12 Ιουνίου. Η νέα διδακτική χρονιά θα αρχίσει πιθανότατα νωρίτερα για όλους, από την 1η Σεπτεμβρίου. Δημοτικά και νηπιαγωγεία. Παρατείνεται η αναστολή λειτουργίας. Εξετάζεται το ενδεχόμενο ανοίγματος την 1η Ιουνίου. Αν τα δημοτικά και τα νηπιαγωγεία επαναλειτουργήσουν φέτος, εξετάζεται το ενδεχόμενο παράταση του διδακτικού έτους έως τις 30 Ιουνίου. Θα υπάρξουν δύο ζώνες λειτουργίας του σχολείου. Οι μαθητές θα πηγαίνουν στα σχολείο σε εκπεριτροπής υποτμήματα. Εκπεριτροπής υποτμήματα τα οποία θα προκύψουν από τη διαίρεση του τμήματος στα δύο. Με στόχο τη μείωση του συγχρονισμού εντός της ίδιας αίθουσας. Η απόσταση μεταξύ των μαθητών θα πρέπει να είναι 1,5 μέτρο. Και απότατος μέγιστος αριθμός μαθητών εντός της τάξης, τα 15 άτομα. Εκπεριτροπής διδασκαλία στα δύο υποτμήματα. Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή θα πηγαίνει σχολείο το μισό τμήμα, Τρίτη, Πέμπτη το άλλο μισό, ενώ την επόμενη εβδομάδα θα γίνεται το αντίστροφο. Τα ολιγομελή τμήματα, έως 15 άτομα, θα μπορούν να λειτουργούν καθημερινά. Θα υπάρχει πρόγραμμα για μελέτη στο σπίτι, για τις ημέρες που οι μαθητές δεν θα βρίσκονται στο σχολείο. Συνεχίζονται οι άδειες ειδικού σκοπού και στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα για γονείς με παιδιά σε εκπαιδευτικές δομές που παραμένουν σε αναστολή. Στα σχολεία θα υπάρχουν αντισηπτικά. Θα γίνεται φυσικός εξαερισμός. Προβλέπεται καθαρισμός δύο φορές την ημέρα. Θα προβλεφθούν διαφορετικά διαλύματα για τους μαθητές. Θα απαγορευθεί η λειτουργία των κηλικίων. Θα είναι προαιρετική η χρήση της μάσκας στην τάξη και στα μέσα μεταφοράς των μαθητών. Πρώτης έναρξης θα σταλούν στους διευθυντές των σχολείων οδηγίες του ΕΟΔΗ και του Υπουργείου, οι οποίες θα γνωστοποιηθούν σε εκπαιδευτικούς, μαθητές και γονείς σχετικά με τα αναγκαία μέτρα προστασίας. Θα υπάρχει ιδιαίτερη μέριμνα, πρόβλεψη άδειας, για εκπαιδευτικούς που εμπίπτουν στην κατηγορία ειδικών αδειών απουσίας, όπως αυτές έχουν οριστεί από το Υπουργείο Εσωτερικών. Θα υπάρχει δυνατότητα μη προσμετρώμενης απουσίας για μαθητές που έχουν ειδικό λόγο να μην βρίσκονται στο σχολείο. Ειδικό λόγο βάσει δήλωσης του γονέα ή του κηδεμόνα περί ύπαρξης ατόμου ευπαθούς ομάδα στο σπίτι, όπως τα άτομα αυτά έχουν οριστεί από την αρμόδια επιτροπή, ή σε περίπτωση που υπάρχει στο σπίτι κάποιο πρόσωπο το οποίο νοσεί. Θα προβλέπεται ζωντανή αναμετάδοση του μαθήματος μέσω τηλεκπαίδευσης για όσους μαθητές έχουν ειδικό λόγο απουσίας από το σχολείο. Και θα υπάρχει πρωτόκολλο του ΕΟΔΗ για τη διαχείριση τυχόν συμπτωμάτων που εμφανίζονται σε μέλη της εκπαιδευτικής κοινότητας. Θα ακολουθείται η διαδικασία της ιχνηλάτησης με διαβαθμίσεις ανάλογα με το κάθε περιστατικό. Δεν θα διεξαχθούν προαγωγικές και απολυτήριες εξετάσεις. Δίνεται ιδιαίτερη έμφαση στην κάλυψη της ύλης στη βάση οδηγιών του Ινστιτούτου Εκπαιδευτικής Πολιτικής. Η αξιολόγηση των μαθητών θα γίνει βάση των βαθμών των τετραμήνων. Ανακοινώνουμε σήμερα την ημερομηνία έναρξης των πανελλαδικών εξετάσεων 2020. Ημερομηνία έναρξης για τα γενικά λύκεια η 15η Ιουνίου και για τα επαγγελματικά λύκεια η 16η Ιουνίου. Θα εκδοθεί αναλυτικό πρόγραμμα προσεχώς. Αναμένονται και οι οδηγίες της Εθνικής Επιτροπής Προστασίας της Δημόσιας Υγείας για επιμέρους πτυχές του τρόπου διεξαγωγής των εξετάσεων.